Αγαπητό μου παιδί, θεώρησε αυτό την προειδοποίησή σου. Μην το αγνοείς. Αυτή η στιγμή δεν είναι συνηθισμένη. Διάλεξα αυτήν ακριβώς τη στιγμή για να μιλήσω απευθείας στην καρδιά σου. Στα επόμενα λεπτά η ζωή σου θα μπορούσε να αλλάξει για πάντα. Σε προσπαθώ τώρα επειδή βλέπω το βάρος που κουβαλάς. Ακούω τις ήσυχες προσευχές που ψιθυρίζεις. Νιώθω τα βάρη να σε πιέζουν. Μην ξεφεύγεις από αυτή τη στιγμή. Μην κλείνεις την καρδιά σου. Αυτά τα λόγια είναι η σανίδα σωτηρίας σου. Η σωτηρία σου, η επαναφορά σου. Έλα κοντά τώρα, παιδί μου. Αυτό είναι το τελευταίο κάλεσμα πριν όλα αλλάξουν. Έχω δει τα βάρη που σε συνθλίβουν. Τα δάκρυα που πέφτουν όταν κανείς άλλος δεν σε παρακολουθεί. Έχω ακούσει τις προσευχές που μόλις μπορείς να πεις. Νιώθεις αόρατος, αλλά σε βλέπω. Ξέρω κάθε λεπτομέρεια του πόνου σου. Με ρώτησες αν τα προβλήματά σου θα τελειώσουν ποτέ. Αν τα κλάματά σου φτάνουν σε μένα. Αν είμαι πραγματικά εδώ. Είμαι. Ήμουν πάντα πιο κοντά από ό,τι νομίζεις. Έχεις περάσει μέσα από πόνο, μέσα από εποχές σιωπής και συντριβής. Κι όμως ποτέ δεν σταμάτησες να πιστεύεις. Κράτησες την ελπίδα ακόμα και όταν τίποτα δεν φαινόταν να αλλάζει. Αυτή η πίστη είναι ανεκτήμητη για μένα. Η εμπιστοσύνη σου συγκινεί βαθιά την καρδιά μου. Παιδί μου, έχω παρακολουθήσει την πιστότητά σου και δεν θα την αφήσω ανεκπλήρωτη. Ο εχθρός προσπάθησε να σε εξαντλήσει, πλημμυρίζοντας το μυαλό σου με φόβο, προσπαθώντας να σε πείσει ότι σε εγκατέλειψα. Είπε ψέματα, ψιθυρίζοντας ότι τίποτα δεν θα αλλάξει. Αλλά σήμερα φημώνω κάθε ένα από αυτά τα ψέματα. Άκουσε προσεκτικά, ο αγώνας σου δεν θα διαρκέσει για πάντα. Ο πόνος έχει ημερομηνία λήξης και το τέλος του είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζεις. Αυτό το μήνυμα, αυτή τη στιγμή, είναι το σημείο καμπής που ζητούσες. Μην το χάσεις. Πρέπει να καταλάβεις κάτι. Κάθε δάκρυ που έχεις κλάψει έχει νόημα. Κάθε στενοχώρια σε έχει διαμορφώσει για αυτό που έρχεται. Αυτό που ο εχθρός συνήθιζε να σε ραγίζει, το χρησιμοποιώ τώρα για να σε ευλογήσω. Πίστεψέ με. Ετοιμάζω κάτι τόσο όμορφο που θα σε αφήσει άφωνο. Ένα θαύμα που ξεπερνά αυτό που έχεις φανταστεί. Αλλά πρέπει να είμαι σαφής. Μην αγνοείς τη φωνή μου σήμερα. Δεν είναι ώρα για δισταγμούς. Έχω καλέσει την καρδιά σας πολλές φορές. Αλλά αυτό είναι επίγον. Ήρθε η ώρα να απελευθερώσετε την πικρία, τον θυμό, τις αμφιβολίες. Αυτά σας έχουν κρατήσει παγιδευμένους. Σας έχουν αλυσοδέσει στον πόνο και έχουν μπλοκάρει τις ευλογίες που θέλω να χύσω στη ζωή σας. Αφήστε τα να φύγουν. Συγχωρήστε όχι επειδή οι άλλοι το αξίζουν, αλλά επειδή εσείς αξίζετε ηρεμία. Απελευθερώστε τον εαυτό σας από ό,τι σας έχει βυθίσει για πολύ καιρό. Αυτή η προειδοποίηση είναι αγάπη στην πράξη. Προειδοποιώ επειδή αγαπώ. Λαχταρώ να ανοίξω διάπλατα τις πόρτες της φυλακής του παρελθόντος σας. Δεν είμαι θυμωμένος μαζί σας. Σας καλώ, απαλά, αλλά επιγόντως, επειδή ξέρω τι σας περιμένει. Ένα νέο μονοπάτι ξεδιπλώνεται μπροστά σας, αλλά δεν μπορείτε να περπατήσετε σε αυτή τη νέα εποχή κρατώντας τον παλιό πόνο. Εμπιστευτείτε με. Παραδώστε τους φόβους σας, τις ανησυχίες σας, τα βάρη σας. Αφήστε με να τα κουβαλήσω. Η δύναμή μου είναι αρκετή. Στέκεστε στο χείλος κάτι απίστευτου, μιας ζωής ειρήνης, χαράς και εκπλήρωσης, πέρα από οτιδήποτε έχετε γνωρίσει. Αλλά ξεκινάμε μια επιλογή. Επιλέξτε να ακούσετε τη φωνή μου. Επιλέξτε να πιστέψετε τις υποσχέσεις μου. Επιλέξτε να ακολουθήσετε την καθοδήγησή μου. Αν το κάνετε, αν με εμπιστεύεστε πραγματικά, θα δείτε πόρτες να ανοίγουν διάπλατα και κανείς δεν μπορεί να κλείσει. Η ειρήνη μου θα σας καλύψει και θα ηρεμήσει την ανήσυχη καρδιά σας. Μην καθυστερείτε. Μην αφήσετε την αμφιβολία να σας στερήσει αυτό το θαύμα. Ο εχθρός θέλει να νομίζετε ότι αυτό δεν είναι για εσάς. Θέλει να πιστεύετε ότι ο πόνος σας είναι πολύ βαθύς, τα λάθη σας πάρα πολλά, τα όνειρά σας πολύ μακριά. Αλλά κάνει λάθος. Δεν είστε πολύ πληγωμένοι για να θεραπευτείτε. Δεν είστε πολύ χαμένοι για να σας βρουν. Και δεν είστε ποτέ πολύ μακριά για να σας φτάσω. Είμαι εδώ, έτοιμος να αποκαταστήσω, έτοιμος να θεραπεύσω, έτοιμος να ξεκινήσω ξανά. Έχω ήδη αρχίσει να κινούμαι για λογαριασμό σας. Εμπιστευτείτε με. Κράτα τα λόγια μου. Κράτα τα μάτια σου πάνω μου. Είσαι το αγαπημένο μου παιδί.
Δεν θα φύγω ποτέ μακριά σου. Γράψε, δεν είμαι τίποτα χωρίς εσένα, Κύριε, αν είμαι η δύναμή σου. Μάθε το εξής. Ακόμα και τώρα έχω τοποθετήσει αγγέλους γύρω σου. Ίσως νιώσεις ζεστασιά στην καρδιά σου, δάκρυα να σχηματίζονται ή ειρήνη να σε πλένει. Αυτός είμαι εγώ. Αυτή είναι η παρουσία μου. Αυτή είναι η αγάπη μου. Δεν είσαι ποτέ μόνος και θα είμαι μαζί σου πάντα. Αφήστε αυτό το μήνυμα να κατοικήσει βαθιά στην καρδιά σας. Η εποχή της αναμονής σας τελειώνει. Η ανατροπή είναι κοντά. Μην παραβλέπετε αυτή τη στιγμή. Είναι η ώρα σας, η μεταμόρφωσή σας, το θαύμα σας. Σ' αγαπώ με όλο μου το είναι. Μην αφήνετε αυτή την αλήθεια να χαθεί. Η ζωή σας πρόκειται να μεταμορφωθεί. Η καλοσύνη μου θα ξεχυλήσει με τρόπους που δεν έχετε φανταστεί ποτέ. Τώρα πάρε μια βαθιά ανάσα και άκουσε. Το κρατούσες ενωμένο για τόσο καιρό. Κουβαλούσες τόσα πολλά σιωπηλά. Χαμογέλασες μέσα στον πόνο και συνέχισες να περπατάς ενώ θα μπορούσες να καταρρεύσεις. Τιμώ τη δύναμή σου, αλλά βλέπω και την κούραση πίσω από τα μάτια σου. Δεν είσαι μόνο κουρασμένος στο σώμα σου. Είσαι κουρασμένος στην ψυχή σου. Λαχταράς την ηρεμία, όχι μόνο τον ύπνο, αλλά την πραγματική ηρεμία. Γι' αυτό είμαι εδώ. Είμαι η ηρεμία σου. Είμαι η ξεκούραση που αναζητούσε η ψυχή σου. Δεν χρειάζεται να συνεχίζεις να προσποιείσαι. Δεν χρειάζεται να κουβαλάς το βάρος μόνος σου. Άφησέ με να το σηκώσω. Άφησέ με να σε κρατήσω. Δεν σου ζήτησα ποτέ να το κάνεις μόνος σου. Γι' αυτό έδωσα τη ζωή μου. Για να μπορέσεις να είσαι ελεύθερος. Προσπάθησες να τα διορθώσεις όλα. Έκανες το καλύτερο που μπορούσες. Τώρα είναι η ώρα να με αφήσεις να παρέμβω. Δώσε μου τα κομμάτια που δεν ξέρεις πώς να επιδιορθώσεις. Δεν υπάρχει ντροπή στο να χρειάζεσαι βοήθεια. Είμαι ο βοηθός σου, ο θεραπευτής σου. Δεν σου ζητώ να είσαι τέλειος, σου ζητώ να είσαι πρόθυμος. Πρόθυμος να αφήσεις τα πράγματα να πάνε. Πρόθυμος να πιστέψεις ξανά. Πρόθυμος να εμπιστευτείς ότι η ομορφιά βρίσκεται ακόμα μπροστά σου. Αυτός ο πόνος δεν είναι το τέλος της ιστορίας σου. Υπάρχουν περισσότερα, πολύ περισσότερα. Η χαρά έρχεται. Τα γέλια θα αναδύονται από τα βάθη της καρδιάς σου. Οι μέρες είναι κοντά που θα αναπνέεις ελεύθερα, θα ξυπνάς ειρηνικά. Περπάτησα δίπλα σου σιωπηλά, ακόμα και όταν νόμιζες ότι ήμουν απόμακρος. Ήμουν εκεί. Σε κράτησα όταν έκλαιγες. Ψιθύρισα στην καρδιά σου όταν κανείς άλλος δεν νοιαζόταν. Και τώρα σε σηκώνω ψηλά. Όχι με θόρυβο, αλλά με ήσυχη δύναμη. Σε φέρνω σε μέρη που ο εχθρός δεν μπορεί να αγγίξει. Ετοιμάζω ένα τραπέζι μπροστά σου. Ένα τραπέζι γεμάτο χαρά, όχι φόβο. Με ρώτησες, πότε θα αλλάξουν τα πράγματα. Και η απάντησή μου είναι, ήδη αλλάζουν, ακόμα κι αν δεν το βλέπεις ακόμα. Προχωράω πρώτα στο αόρατο. Όπως ένας σπόρος φυτρώνει υπόγεια πριν σπάσει το έδαφος, οι υποσχέσεις μου μεγαλώνουν και σύντομα θα τα δεις να ανθίζουν. Αλλά μην τα παρατάς τώρα. Μην τα παρατάς μπροστά στο θαύμα. Μείνε κοντά. Μίλα μου. Εμπιστεύσου με. Άφησε με να σου δείξω πώς να ζεις χωρίς φόβο. Πώς να περπατάς με ήσυχη αυτοπεποίθηση. Ξέρω ότι έχεις πληγωθεί. Άνθρωποι σε έχουν απογοητεύσει. Υποσχέσεις έχουν παραβιαστεί. Αλλά ποτέ δεν θα σε απογοητεύσω. Ποτέ δεν θα αλλάξω γνώμη για σένα. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις τον εαυτό σου. Σε αγαπώ ήδη, ολοκληρωτικά. Η αγάπη μου δεν κερδίζεται, δίνεται. Σε αγάπησα στη δύναμή σου. Σε αγάπησα στην αδυναμία σου. Σε αγάπησα όταν πετούσες και όταν σκόνταυτες. Δεν κρίνω το παρελθόν σου, κρατάω το μέλλον σου. Και το μέλλον σου είναι καλό. Θα σε οδηγήσω σε αυτό. Θα ανοίξω τις σωστές πόρτες και θα κλείσω τις λάθος. Θα μιλήσω με τρόπους που καταλαβαίνεις. Θα φωτίσω το μονοπάτι σου όταν είναι σκοτεινό και θα είμαι ο σύντροφός σου όταν νιώθεις μόνος. Δεν χρειάζεσαι όλες τις απαντήσεις. Δεν σου ζητάω να τα καταλάβεις όλα. Απλώς πιάσε το χέρι μου και ακολούθησέ με. Καθώς περπατάμε, θα αποκαταστήσω ό,τι έχει χαθεί. Θα θεραπεύσω ό,τι έχει σπάσει και θα επιστρέψω ό,τι ο εχθρός προσπάθησε να μου πάρει. Δεν είσαι ξεχασμένος. Δεν είσαι αόρατος. Είσαι δικός μου και αγωνίζομαι για σένα. Ακόμα και τώρα, ακόμα και σιωπηλά, εργάζομαι. Όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή, θα μπεις σε ένα νέο κεφάλαιο, ένα όμορφο, που αξίζει κάθε δάκρυ. Γι' αυτό
Κράτα γερά. Μην τα παρατάς. Συνέχισε να εμπιστεύεσαι. Το θαύμα σου είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζεις και είμαι μαζί σου σε κάθε βήμα. Συνέχεια στο επόμενο μήνυμα.